Στην κεντρική ανελαστική κρούση τώρα, ένα σημείο το οποίο θα πρέπει να προσέξετε ιδιαίτερα είναι η σύγχυση που πολλές φορές προκαλείται από τα σχήματα. Πολλοί μαθητές, βλέποντας τα σχήματα που απεικονίζουν το πριν και το μετά μιας κρούσης και βλέποντας τα σώματα να κινούνται ξεχωριστά, νομίζουν ότι η κρούση είναι ελαστική. Αυτό είναι λάθος. Γιατί έχουν στο μυαλό τους κυρίως την πλατή κρούση, στην οποία τα σώματα σχηματίζουν ένα συσσωματισμό και κινούνται με μια κοινή ταχύτητα. Ανελαστική κρούση, θα θυμίσουμε, είναι αυτή στην οποία η αιωλική κινητική ενέργεια του συστήματος μειώνεται, γιατί ένα ποσοστό της μετατρέπεται σε θερμότητα. Μια ειδική περίπτωση ανελαστικής κρούσης είναι η τελείως ανελαστική, που τη λέμε και πλαστική κρούση. Και σε κάθε περίπτωση ανελαστικής κρούσης ή της τελείως ανελαστικής, οι αρχές που διέπουν το φαινόμενο είναι η αρχή διατήρησης ορμής. Πάλι εδώ θα πρέπει να προσέξετε ότι οι ταχύτητες εδώ είναι αλγεβρικές τιμές. Τα V1, V2, V1, V2 συμβολίζουν τις αλγεβρικές τιμές των ταχυτήτων, άρα αν τα σώματα κινούνται με διαφορετική φορά θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τα κατάλληλα πρόσημα. Η αρχή διατήρησης ορμής λοιπόν μας παρέχει μια εξίσωση πρώτη, και από την αρχή διατήρησης ενέργειας παίρνουμε μια δεύτερη εξίσωση. Εδώ θα προσέξουμε ότι η αιωλική κινητική ενέργεια πριν την κρούση δεν είναι ίση με την αιωλική κινητική ενέργεια μετά, γιατί ένα μέρος έχει γίνει θερμότητα. Ισχύει λοιπόν ότι η αιωλική κινητική ενέργεια πριν είναι ίση με την αιωλική κινητική ενέργεια μετά, συν την θερμότητα, όπως λέμε, που έχει εκλειθεί. Δεν είναι και απόλυτα σωστό αυτό, πάντως τις απώλειες εμείς τις χαρακτηρίζουμε ως θερμικές. Γενικά η απώλεια μηχανικής ενέργειας υπολογίζεται αν από την κινητική ενέργεια πριν αφαιρέσουμε την κινητική ενέργεια μετά. Αν θέλουμε να βρούμε το ποσοστό της κινητικής ενέργειας, η οποία χάθηκε, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το γνωστό σας τύπο. Εδώ θα πρέπει δηλαδή, αφού βρούμε τη μεταβολή της αιωλικής κινητικής ενέργειας, να την διαιρέσουμε με την κινητική ενέργεια πριν την κρούση και να πολλαπλασιάσουμε με το 100 για να μας βγει ένα αποτέλεσμα και θα εκφράζουμε επί της 100. Εάν εδώ ανοίξετε τον τύπο ΔΚ σε K πριν μείον K μετά και σπάσετε το κλάσμα, βγαίνει μια απλούστερη έκφραση, η οποία περιέχει εδώ το κλάσμα της κινητικής αιωλικής ενέργειας μετά και της πριν, κάτι που οδηγεί σε αρκετές απλοποίησεις. Άρα, εάν δεν έχετε αριθμητικά δεδομένα για να κάνετε πράξεις και να βρείτε εδώ ακριβώς τα ποσά της μεταβολής και της ενέργειας πριν, είναι καλύτερα να αναλύετε και να φτιάχνετε αυτό το κλάσμα που θα σας δώσει αρκετές απλοποίησεις για να καταλήξετε σε ένα αποτέλεσμα. Συνοψίζουμε λοιπόν, εδώ τα πράγματα δεν είναι σαν την ελαστική κρούση, δεν έχουμε έτοιμες λύσεις. Εδώ, αν θέλουμε να τη μελετήσουμε, θα πρέπει να εφαρμόσουμε την αρχή διατήρησης της ορμής, που στην ουσία είναι, αν θέλετε, και το βασικό σας εργαλείο στη μελέτη σας. Και εάν ζητείτε η θερμική ενέργεια ή η απώλεια μηχανικής ενέργειας, θα πρέπει να αξιοποιήσετε την αρχή διατήρησης της ενέργειας για την κρούση. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα υπολογισμού του ποσοστού απώλειας μηχανικής ενέργειας σε μια πλαστική κρούση. Τα δύο σώματα εδώ συγκρούνται πλαστικά, αποκτούν μια κοινή ταχύτητα, VK είναι η ταχύτητα του σώματος και έχουμε δεδομένο ότι οι μάζες είναι ίσες. Από την αρχή διατήρησης ορμής, εδώ είναι η ορμή πριν την κρούση, η μάζα του πρώτου σώματος, και εδώ είναι η ορμή του σωματώματος. Αντικαθιστούμε τη μάζα με 2 με 1 και μετά από απλοποίηση, αν λύσουμε ως προς τη VK, έχουμε ότι αυτή λύση με το μισό της V1. Υπολογίζουμε την κινητική ενέργεια πριν την κρούση, που είναι η κινητική ενέργεια της μάζας με 1, εδώ. Και στη συνέχεια την κινητική ενέργεια μετά την κρούση, που είναι η κινητική ενέργεια του συσσωματώματος. Αντικαθιστούμε τη μάζα με 2 με το μη 1 και έχουμε 2 με 1 και τη VK με V1 δεύτερα. Τα διάρκεια απλοποιούνται και βγαίνει τελικά ότι η κινητική ενέργεια μετά την κρούση είναι 1 τέταρτο του μη 1 V1 τετράγωνο, που αν παρατηρήσουμε είναι ακριβώς το μισό της κινητικής ενέργειας που έχουμε πριν την κρούση. Σχηματίζουμε τώρα το λόγο της καπολικής μετά με την καπολικό πριν. Θα βγει 1 δεύτερο. Θα δείτε συνέχεια γιατί υπολογίσαμε αυτό το λόγο. Το ποσοστό απώλειας της μηχανικής ενέργειας τώρα θα υπολογιστεί αν διαιρέσουμε τη μεταβολή της κινητικής ενέργειας με την κινητική ενέργεια πριν την κρούση. Το ΔΚ ολικό γράφεται K ολικό πριν μείον K ολικό μετά. Επειδή έχει απόλυτη τιμή, κανονικά είναι K τελικό μείον K αρχικό. Και στη συνέχεια σπάμε το κλάσμα σε δύο κλάσματα. Ένα από το κλάσμα το
πρώτο και κάπου υλικό μετά μείον κάπου υλικό πριν. Αυτό το αντικαθιστούμε τώρα με το 1 δεύτερο και τελικά 1 μείον 1 δεύτερο μας κάνει 0,5 και σε ποσοστιαία μορφή η μεταβολή είναι 50%. Θα θυμάστε λοιπόν, ο πιο απλός τρόπος είναι να σχηματίσουμε το λόγο της ενέργειας μετά την κρούση προς την ενέργεια πριν και αυτό θα μας αποκαλύψει τελικά το ποσοστό μεταβολής της ολικής κινητικής ενέργειας.